Αυτό που έγινε εχθές και σήμερα θα μπορούσε εύκολα να είχε γίνει πριν 2 χρόνια, πριν 3 χρόνια. Όλος αυτός ο κόπος δεν έπρεπε να γίνει εάν οι Γερμανοί θα ήταν στο πλευρό των Ελλήνων από την αρχή. Όμως επέλεξε η κυρία Μέρκελ έναν άλλον δρόμο, τον δρόμο της λιτότητας, και τώρα λίγο πριν τις ευρωεκλογές έρχεται με ένα κερασάκι, με κάποια ψίχουλα. Η έξοδος προς τις αγορές είναι το ένα πράγμα. Βέβαια δίνεται στον ναρκωμανή πάλι το δηλητήριο. Να το πούμε και αυτό. Γιατί το λέτε αυτό? Όμως, το δηλητήριο, δηλαδή το αλκοόλ, ο ναρκωμανής που ήθελε να δανειστεί, όπως όλα τα κράτη-μέλη της Ευρωζώνης. Γιατί το λέτε αυτό? Γιατί το λέτε αυτό? Γιατί ένας πολιτικός, ένα κράτος το οποίο δανείζεται συνέχεια, γίνεται ναρκωμανής. Νομίζω ότι τα πράγματα είναι εύκολα. Δεν είναι όμως εύκολα. Ότι μπορεί να το κάνει μια ζωή, δηλαδή, λέτε. Τι είπατε? Ότι μπορεί να το κάνει μια ζωή χωρίς να αναλογίσετε τις συνέπειες. Ακριβώς. Και η συνέπεια μπορεί να είναι η χρεοκοπία. Και παραλίγο η Ελλάδα θα χρεοκοπούσε. Το άλλο όμως είναι ότι μας φέρνει η κυρία Μέρκελ το Ταμείο Ανάπτυξης. Ναι. Για αυτό το Ταμείο Ανάπτυξης μιλάμε τώρα 3 χρόνια. Η Ελλάδα πρέπει να πούμε είναι η μόνη χώρα που δεν έχει τράπεζα ή Ταμείο Ανάπτυξης στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όλες οι άλλες χώρες έχουν. Αυτό το Ταμείο Ανάπτυξης θα μπορούσε εύκολα να περάσει στην αληθινή οικονομία χρήματα με χαμηλό επιτόκιο, ούτως ώστε ο κόσμος μπορεί να δημιουργήσει θέσεις εργασίας. Γιατί δεν υπάρχει ρευστότητα. Ποιος μπλόκαρε τα τελευταία 3 χρόνια, και το παρακολούθησα πάρα πολύ στενά το τι έγινε στις διαπραγματεύσεις για αυτό το ταμείο? Η Γερμανία. Ειδικά η Γερμανία μπλόκαρε. Τώρα λίγο πριν τις εκλογές έρχεται με το πράσινο φως, δεν έχει όμως έρθει ακόμα με το ταμείο το καθ' αυτό. Εγώ θα θεωρούσα αληθινή βοήθεια εάν οι Γερμανοί τώρα θα γυρίζανε το κατοχικό δάνειο ακριβώς αυτό το ταμείο. Αυτό θα ήταν αληθινή και καλή βοήθεια. Δεν το βλέπω όμως αυτό. Πάλι μόνο λόγια βλέπουμε και δυστυχώς η εμπιστοσύνη προς την Ελλάδα θεωρητικά υπάρχει. Η αλήθεια είναι ότι οι επενδυτές εχθές με τα ελληνικά ομόλογα επένδυσαν όχι στην εμπιστοσύνη προς την Ελλάδα, αλλά στην εμπιστοσύνη προς τους δανειστές. Αυτή είναι μια πικρή αλήθεια. Άρα η Ελλάδα δεν κερδίζει τίποτα, κύριε Χατζημαρκάκη? Κερδίζει μια καλύτερη εικόνα. Κερδίζει, και αυτό είναι σημαντικό, μια καλύτερη φήμη, το οποίο είναι μια προϋπόθεση για να έρθουν οι επενδυτές. Γιατί μέχρι τώρα και μετά την έξοδο προς τις αγορές, ακόμα κανένας επενδυτής, αληθινός επενδυτής, είπε ότι θα έρθει τώρα στην Ελλάδα τώρα μετά που έγινε αυτό. Γιατί άλλο είναι να αγοράζεις, να επενδύσεις σε ομόλογα που παίρνεις και 50% επιτόκιο, το οποίο είναι πάρα πολύ ψηλό, και να έχεις τη σιγουριά ότι θα τα πάρεις πίσω, γιατί το ESM, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, έχουν δώσει εγγύηση ότι θα βοηθήσουν την Ελλάδα και ξανά. Άρα άλλο είναι η επένδυση σε ομόλογο και άλλο είναι η επένδυση σε αληθινές θέσεις εργασίας. Αυτό δεν έχει γίνει ακόμα. Χρειαζόμαστε ακόμα δουλειά. Πάντως, κύριε Χατζημαρκάκη, πρέπει να ομολογήσουμε ότι από προχθές που ανακοινώθηκε η μεταβαΐων και κλάδων η έξοδο στις χώρες αγορές, όλοι αναρωτιόμαστε τι ακριβώς σημαίνει αυτό πρακτικά στα σπίτια μας. Και αν αυτό σημαίνει ότι θα έχουμε λιγότερα να πληρώσουμε ή αν θα δούμε περισσότερα χρήματα να μπαίνουν μέσα στον οικογενειακό προϋπολογισμό. Το ζήτημα είναι ότι αυτός που δανείστηκε ήταν το κράτος. Και ξέρουμε ότι το κράτος είναι υπερχρεωμένο. Εάν ρωτηθεί κανείς ότι εάν τελειώνει με αυτό η λιτότητα και το μνημόνιο, η αλήθεια είναι δυστυχώς όχι, δεν τελειώνει, γιατί το ένα δεν έχει να κάνει με το άλλο. Αυτό που όμως έχει γίνει είναι ότι δώσανε εμπιστοσύνη τουλάχιστον οι εταίροι, οι δανειστές στην Ελλάδα, στην ελληνική κυβέρνηση, ότι εμπιστεύονται ότι η Ελλάδα θα συνεχίσει το μνημόνιο. Αυτό είναι το ξεκάθαρο μήνυμα. Τώρα αν πάμε σε λεπτομέρειες, να σας πω ότι ξαφνιάστηκαν ειδικά οι Ευρωπαίοι όταν διαβάσαν τη μετάφραση του πολυνομοσχεδίου, το οποίο δεν ήταν συμβατό με αυτά που είχαν διαπραγματευτεί η Τρόικα με την Ελλάδα. Θα καταλάβετε ότι θα έχει επιπτώσεις αυτό. Δηλαδή μετά τις ευρωεκλογές ελπίζω να μην κάνουν μια εκδίκηση για αυτά που τους γίνανε τώρα τις τελευταίες μέρες.